Εκείνη τη μέρα δεν έχασα μόνο τον πατέρα μου. Έχασα και τον εαυτό μου, μέχρι που βρήκα αυτόν. Όλα ξεκίνησαν εκείνο το πρωινό. Ήταν ο μικρός μου αδερφός και το μόνο που θυμάμαι είναι τα ήρεμά του λόγια. «Μαριάννα, ο μπαμπάς δεν είναι καλά. Πάρε τον τηλέφωνο». 2 ημέρες αργότερα, ο μπαμπάς έφυγε από τη ζωή. Δεν μπορούσα να φανταστώ πως εκείνη η μέρα θα σημάδευε για πάντα τη ζωή μου και πως τίποτα δεν θα ήταν ξανά το ίδιο. Και τίποτα δεν ήταν πια το ίδιο. Τότε ζούσα στην Κρήτη, στο Ηράκλειο, και τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας λίγο διασκορπισμένα. Ο μπαμπάς στη Ρόδο, η μαμά κατοικούσε στον Καναδά, οι αδελφές μου στο Βέλγιο και ο μικρός μου αδερφός στην Αθήνα, σε ένα αθλητικό κέντρο. Εκείνα τα χρόνια είχα καταφέρει τόσα πολλά πράγματα. Δούλευα στην υποδοχή ενός ξενοδοχείου, είχα αγοράσει το δικό μου αυτοκίνητο, ζούσα στο μικρό μου διαμέρισμα και πλήρωνα μόνη μου όλους τους λογαριασμούς μου. Είχα μάθει να στέκομαι στα πόδια μου, να χτίζω την ανεξαρτησία μου βήμα-βήμα, χωρίς να φαντάζομαι πως όλα όσα είχα χτίσει θα γκρεμίζονταν από τη μια στιγμή στην άλλη. Ξαφνικά ήρθαν χρέη, δικηγόροι, δικαστήρια, πίεση. Καταχρεώθηκα σε σημείο που δεν μπορούσα πλέον να τα διαχειριστώ. Και τότε ήταν που πήρα τη μεγάλη απόφαση να γυρίσω στη Ρόδο και να κάνω ό,τι περνάει από το χέρι μου για να βάλω κάποια πράγματα σε τάξη. Το δυστυχές όμως ήταν πως τα πράγματα δεν πήγαιναν προς την κατεύθυνση που ήθελα. Δεν έβρισκα δουλειά και όποια προσπάθεια και να κάνα για τη ζωή μου έπεφτε στο κενό. Άρχισα σιγά σιγά να βυθίζομαι. Αυτό που δεν είχα καταλάβει είναι το ότι ενώ εξωτερικά δεν φαινόταν κάτι, εσωτερικά εξασθενούσα. Ζούσα με ένα καθημερινό άγχος, με μία στεναχώρια, με αποτέλεσμα όλο αυτό να ξεσπάσει τα μαλλιά μου και να βλέπω καθημερινά τούφες του στο μαξιλάρι μου. Η ζωή με έφερνε αντιμέτωπη με άμεσες αποφάσεις. Σε αυτή τη δύσκολη φάση της ζωής μου αναζητούσα κάτι από το οποίο θα μπορούσα να κρατηθώ. Έβλεπα τον εαυτό μου να χάνεται σιγά σιγά, να παλεύει να σταθεί όρθια μέσα σε όλον αυτό τον πόνο. Θυμήθηκα πως όταν ήμουν μικρή, η μαμά μου κάποια βράδια πριν πέσει για ύπνο διάβαζε τη βίβλο, αλλά δεν ήταν η μόνη. Αντίστοιχα η αδερφή μου η Χρυσή, κάποτε ζήτησε από τον πατέρα μας να της αγοράσει μια Αγία Γραφή και την έβλεπα συχνά να περνάει πολλές ώρες διαβάζοντάς την με αφοσίωση και ηρεμία. Μία μέρα λοιπόν αποφάσισα να πάρω μια Αγία Γραφή δώρο για μένα. Έτσι κατά κάποιον τρόπο θα ένιωθα κοντά στον μπαμπάκα μου. Το θέμα είναι πως τον πρώτο καιρό μου ήταν πολύ δύσκολο να τη διαβάζω. Δεν ήξερα από πού να ξεκινήσω, με αποτέλεσμα να τη βάζω κάτω από το μαξιλάρι μου για να έχω την αίσθηση της ασφάλειας. Η ανάγκη μου όμως να πλησιάσω το Θεό άρχισε να γίνεται όλο και πιο έντονη καθημερινά, γιατί πραγματικά δεν έβλεπα από πού θα έρθουν οι λύσεις στα προβλήματά μου. Όταν την άνοιξα και άρχισα να διαβάζω, ο λόγος του ήταν τόσο ζωντανός και αληθινός, μιλούσε απευθείας στην ψυχή μου και δεν ένιωθα πια μόνη σε αυτό το δύσκολο μονοπάτι ζωής. Είχα έναν πατέρα που πρόβλεπε για όλες τις ανάγκες μου. Νέες πόρτες άνοιξαν στη ζωή μου. Πήγα στο Βέλγιο, δούλεψα, ξεχρέωσα, εξελίχθηκα. Και κάπου εκεί γεννήθηκε η ιδέα του να μοιράζομαι το Λόγο του Θεού. Ο Θεός έβαλε στην καρδιά μου το όραμά Του. Ξεκίνησα να κάνω σχετικά βίντεο στο προσωπικό μου Facebook ενώ ζούσα ακόμη στο Βέλγιο. Και μετά από 1 χρόνο περίπου έφτιαξα το κανάλι του YouTube με την ονομασία What the Bible Says. Λίγο καιρό αργότερα αποφάσισα να γυρίσω στη Ρόδο, στο νησί όπου μεγάλωσα, για να ξεκινήσω μια καινούρια ζωή. Γυρίζοντας στη Ρόδο, μου ήρθε η ιδέα να δημιουργήσω ένα blog στο οποίο θα μοιράζομαι όχι μόνο τα βίντεο, αλλά και τις σκέψεις μου. Το ονόμασα και αυτό What the Bible Says, γιατί ένιωθα πως είναι η προέκταση του YouTube και του καναλιού μου. Σήμερα που μοιράζομαι αυτό το βίντεο μαζί σας, είμαι στο δικό μου καφέ που ονομάζεται Bible Coffee. Μετά από αρκετό πόνο, κατάθλιψη, απογοήτευση και επιμονή, 16 χρόνια μετά βρίσκομαι εδώ, ζωντανή. Η Αγία Γραφή είναι ο ζωντανός Λόγος του Θεού που αλλάζει τη ζωή όποιου πιστεύει σε Αυτόν. Κάτι πολύ ενδιαφέρον έρχεται σύντομα. Μείνετε συντονισμένοι.